Πρέπει και εσείς οι ίδιοι οι αυτοδιοικητικοί άρχοντες να ζητήσετε αυτή να γίνεται με βάση κάποια συγκεκριμένα κριτήρια. Να επιλέγονται οι άνθρωποι αυτοί με βάση συγκεκριμένα. Δεν μπορεί δηλαδή ο κάθε δήμος να παίρνει κάποιους υπαλλήλους και κάποιους να μην τους χρειάζεται. Ή να παίρνει, ας πούμε, από το κλάδο των μηχανικών 2 και να αφήνει τους 4 απ' έξω. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ο κύριος Τσιαντής. Βέβαια σε αυτό το στάδιο της παρέμβασης ο εκπρόσωπος προφανώς πήγε να καλύψει το σενάριο, όμως απλά θα ήθελα να επισημάνω ότι η πρόσληψη του συνόλου των επιτυχόντων προφανώς εμάς ως αυτοδιοίκηση μας βολεύει, μας συμφέρει, την επιθυμούμε. Όμως να γίνει η κατανομή θέσεων, να επικαιροποιηθεί. Να επικαιροποιηθεί. Εσείς είχατε προσληφθεί για συγκεκριμένους δήμους. Έτσι δεν είναι? Ή κάνω λάθος? Απαντήσω. Επιτρέπετε. Καταρχάς να σας απαντήσω σε αυτό που μου λέτε. Το ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν έχουν προσληφθεί εδώ και 5 χρόνια δεν είναι ευθύνη δική τους, είναι ευθύνη της κεντρικής εξουσίας. Συνεπώς, εάν έχουν αλλάξει οι ανάγκες της τοπικής αυτοδιοίκησης και του κράτους, αυτό είναι ευθύνη του κράτους και η συνέχεια που έχει οφείλει να τις καλύψει. Επίσης, εμείς δεν είμαστε αντίθετοι στους θεσμούς που έχει πάρει το κράτος μας, που έχουν να κάνουν με την διαδημοτικότητα, την κινητικότητα. Οι άνθρωποι δηλαδή αυτοί δεν είναι αντίθετοι στο να μετακινηθούν σε άλλους δήμους όπου χρειάζονται ή σε άλλες υπηρεσίες. Κύριε, εντάξει, με καλύψετε. Απλά θέλω να επισημάνω και στους συναδέλφους ότι την εποχή αυτών των προσλήψεων έχουν αυξηθεί οι ανάγκες και τις συνταξιοδοτήσεις, αλλά και στους μικρότερους δήμους που προήλθαν από μικρούς καποδιστριακούς. Δεν είχαν αιτηθεί τότε προσλήψεων γιατί δεν είχαν ανάγκες. Τώρα που συνενώθηκαν, 3 δήμοι, 4 έγιναν και 5 έγιναν ένας, τώρα προκύπτουν ανάγκες καινούργιες. Και επειδή δεν βλέπουμε φως στον ορίζοντα για καινούργιες προσλήψεις και το πιθανότερο είναι να εξαντληθεί στη δεξαμηνή τη δικιά σας, απλά επισημαίνω ότι πρέπει να γίνει επικαιροποίηση της κατανομής. Ναι, μισό λεπτό τώρα. Για αυτό το θέμα. Ναι, έλα, να το κλείσουμε, παιδιά, έχουμε θέματα. Έλα, Κώστα.